Πιστεύω ότι ήταν άδικο για μας, κάναμε μια μεγάλη προσπάθεια. Αν σκοράραμε στο πρώτο ημίχρονο περισσότερες φορές που μπορούσαμε, θα είχαμε φύγει με το επιθυμητό αποτέλεσμα. Στη συνέχεια κοιτάξαμε να ισορροπήσουμε το μάτς, να διατηρήσουμε την ισοπαλία, δεν τα καταφέραμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο ώστε να πάμε να πάρουμε τα άλλα δύο παιχνίδια με τη Μολβελιά. Συμφωνείς ότι το πρώτο ημίχρονο ήταν το καλύτερο του Ολυμπιακού φέτος? Έτσι πιστεύω, ναι. Είχαμε το pressing αυτό που έλειπε, είχαμε τις φάσεις, κλασικές φάσεις για γκολ και ήμασταν πολύ καλά οργανωμένοι, που αυτό πρέπει να κάνουμε στα παιχνίδια της Champions League. Τα γκολ τα οποία θέτει ο Ολυμπιακός, πιστεύεις ότι ήταν κυρίως από λάθη της άμυνας ή ήταν μια κακή στιγμή? Όχι, άμυνα κάνει όλη η ομάδα. Σίγουρα δεν αμυνθήκε όλη η ομάδα σωστά. Εντάξει, είχαν και λίγο δώσει τύχη τα γκολ και λίγο ατυχία εμείς. Επιστροφή Δημήτρη Σιώβα στην αρχική ενδεκάδα σε ρόλο αμυντικού χαφ. Έχεις παίξει και στον Πανιόνιο και στις μικρές εθνικές ομάδες. Πώς ένιωσες αυτή τη θέση? Σίγουρα μου άρεσε που με έβαλε ο προπονητής σε αυτή τη θέση. Δείχνει ότι με πιστεύει και σε άλλη θέση να μπορώ να προσφέρω στην ομάδα. Έδωσα ό,τι καλύτερο μπορούσα και εύχομαι να έχω και άλλα παιχνίδια ή σε αυτή τη θέση πίσω στην άμυνα. Πέρυσι δεν ήσουν στην ομάδα, ο Ολυμπιακός. Έχει μια διαφορετικότητα στο παιχνίδι του. Ο κόσμος όμως σας στηρίζει και σας πιστεύει. Ποιο είναι το μήνυμα που θέλεις να στείλεις στον κόσμο της ομάδας εν ώψη της συνέχειας και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη? Σίγουρα ο κόσμος μας βοήθησε. Είδαμε, δεχόμασταν γκολ και συνέχιζε και φώναζε. Μας έδινε ψυχολογία αυτό που χρειαζόμαστε και εύχομαι να έρθουν και στα άλλα παιχνίδια που θα έρθουν σίγουρα και τον ευχαριστούμε και θα παίξουμε από εδώ και πέρα για τον κόσμο. Το παιχνίδι με τη λογική ότι θα μπορούσε να δεχτεί μια βαριά ήττα. Ο Ολυμπιακός αντέδρασε με μια εξαιρετική εμφάνιση σήμερα. Εν τέλει, μήπως αντέδρασε ο Ολυμπιακός με το ένστικτο της επιβίωσης, γιατί ουσιαστικά ήθελε και έναν βαθμό για να είναι ακόμα μέσα στο παιχνίδι της Ευρώπης. Εντάξει, κάναμε καλή εμφάνιση στο πρώτο ημίχρονο πιστεύω. Στο δεύτερο σίγουρα πέσαμε. Η γνώμη μου αυτή είναι, μην κρυβόμαστε ότι κάναμε και την τέλεια εμφάνιση. Μια εμφάνιση είναι καλύτερα να κάνει 90 λεπτά. Δεν ξέρω τι έγινε και δεν παίξαμε καλά και στο δεύτερο ημίχρονο. Εντάξει, σίγουρα είναι δύσκολη η συνέχεια, δεν μπορούμε να πούμε κάτι. Αν πάρουμε τα άλλα δύο παιχνίδια, θα κοιτάξουμε να προχωρήσουμε στο Champions League. Αν δεν τα πάρουμε, κοιτάμε το Europa League και εκεί πέρα θα προχωρήσουμε.